μοιράσματα προς το τέλος ή απορίες, φυσικά σταματάμε το recording και επιστρέφουμε έτσι και σε ένα πιο κλειστό δικό μας περιβάλλον για να μοιραστείτε και δικές σας προσωπικές στιγμές, σκέψεις, ερωτήσεις, οτιδήποτε. Καλώς ήρθατε λοιπόν επίσημα. Συνεχίζει μπαίνει κόσμος, Έφη μου. Είμαστε κοντά στους 30, αλλά ξεκινάμε και θα προσθέτω εγώ κι άλλους. Λοιπόν, Παγκόσμια ημέρα ψυχικής υγείας σήμερα. Και δεν ήθελα να κάνουμε ακόμα ένα συνηθισμένο ή απλό community session. Ήθελα να κάνουμε κάτι ουσιαστικό, κάτι βαθύ, γιατί στη σημερινή ημέρα νομίζω δεν θα μπορούσαμε να έχουμε καλύτερο άνθρωπο μαζί μας και πιο ταιριαστό από την Έφη Κονταξή. Έφη, πραγματικά σε ευχαριστώ που είσαι εδώ σήμερα. Δεν έχουμε συναντηθεί από κοντά ακόμα. Έχουμε όμως ήδη διοργανώσει ένα retreat στη Λιθουανία που θα γίνει το Γενάρη. Έχουμε συνεννοηθεί τόσο όμορφα με 2-3 τηλεφωνήματα του δεκαλέπτου και αυτό για μένα έχει τη μεγαλύτερη αξία, το να βλέπεις πραγματικά ανθρώπους που είναι θεραπευτές και είναι εκεί να δείχνουν ένα δρόμο και ένα φως, πόσο πραγματικά είναι μέσα σε όλο αυτό και σε βοηθάνε και εσένα, χωρίς να σε ξέρουν, να συνεργαστείς όμορφα, να δεις γρήγορα τις ποιότητες και μάλιστα έλεγα στην Έφη κιόλας ότι τώρα που κλείνουμε θέση για το retreat μας στη Λιθουανία, που επικοινωνούσα με κάποια δικά της άτομα, έλεγα ρε εσύ Έφη, δεν υπήρξε άνθρωπος που να πήρε τηλέφωνο που μου έδωσες από την ομάδα σου και να μην είχε υπέροχες ποιότητες και τέλεια ενέργεια και στο τηλέφωνο είχαν όλοι μια κοινή ζεστασιά στη φωνή τους. Οπότε είμαι σίγουρη ότι κάτι όμορφο κάνεις και κάτι όμορφο θα μας πει σήμερα για το πώς να ισορροπήσουμε την ψυχική υγεία, αυτή την περιβόητη, και έχουμε έτσι μια κατεύθυνση σήμερα και προς το εργασιακό περιβάλλον που περνάμε πολύ χρόνο σε όλο αυτό και που πολλές φορές είναι αυτό που ευθύνεται και για την ανισορροπία στην ψυχική μας υγεία. Οπότε σήμερα για αυτά θα μιλήσουμε. Σας καλωσορίζω επίσημα. Εγώ είμαι η Μαριέτα, είμαι η ιδρύτρια της Mind Retreats, που διοργανώνουμε retreats σε όλο τον κόσμο. Θα χαρούμε να σας έχουμε μαζί μας και στη Λιθουανία. Θα σας βάλω και το link μας στο chat. Αισθανθείτε ελεύθερα να ανοίξετε μικρόφωνο, να σηκώσετε χεράκι, να γράψετε και να τα μεταφέρω όλα εγώ στην Έφη σαν πληροφορίες. Βολευτείτε, πάρτε νεράκια, χυμούς, τσαγάκια και ξεκινάμε. Έφη, ο λόγος σε εσένα. Σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση καταρχήν. Είμαστε πολύ τυχεροί που εδώ και κάποια χρόνια μπορούμε και έχουμε αφιερώσει μια ημέρα στη ψυχική υγεία, κάτι που για δεκαετίες ήταν ένα θέμα που δυστυχώς δεν ήταν πολύ ανοιχτό, δεν υπήρχε πολύ υποστήριξη, ήταν έτσι κάποτε τα πράγματα και έτσι δυσκολευτήκαμε και κάποιοι άνθρωποι πολύ περισσότερο από εμάς, ακριβώς γιατί αυτό δεν ήταν ένα θέμα που να είχε αναγνωριστεί σαν πολύ σημαντικό, με αποτέλεσμα να έχουμε ταλαιπωρηθεί και κάποιες γενιές πιο πριν από εμάς ακόμη περισσότερο, ακριβώς γιατί δεν υπήρχε όλη αυτή η γνώση και δεν ήταν τόσο προσβάσιμη όπως είναι τώρα, πιο προσβάσιμη και πιο ανοιχτή από ποτέ. Δεν είναι έτσι? Άρα πραγματικά θα ήθελα να νιώσουμε αυτή την ευγνωμοσύνη για το ότι εμείς αυτή τη στιγμή μιλάμε για κάτι τόσο σημαντικό, τόσο ανοιχτά και έχουμε στα χέρια μας τόσα εργαλεία για να μπορούμε να υποστηρίξουμε και αυτό το κομμάτι του εαυτού μας. Ειδικά τώρα γιατί επέλεξε έτσι η Μαριέτα και χαίρομαι για αυτό που επέλεξε συγκεκριμένα αυτό το θέμα σήμερα, δηλαδή το τι συμβαίνει στην εργασία μας και πώς μπορεί εκεί να διαφυλαχθεί και να υποστηριχθεί και να προστατευτεί και η ψυχική μας υγεία. Είναι επίσης σημαντικό γιατί η εργασία για πάρα πολλά χρόνια και μπορεί για αρκετούς ακόμη ανθρώπους να θεωρείται ότι δεν είναι κάτι τόσο σημαντικό. Μια δουλειά είναι και την κάνουμε για να βγάλουμε χρήματα και είναι απίστευτο το πόσο το περιβάλλον και ο τρόπος βέβαια και εμείς που συνδέομαστε μέσα σε αυτό το περιβάλλον μπορεί να έχει πάρα πολύ δυσάρεστα αποτελέσματα στην ψυχική μας υγεία σίγουρα, στην ευζοία μας, αλλά και να επηρεάσει και όλη την υπόλοιπη ζωή μας και όλες τις υπόλοιπες σχέσεις. Γιατί αυτό το κάνουν οι σχέσεις. Και η σχέση μας με την εργασία μας είναι επίσης μια σχέση που μπορεί να επηρεάσει δυσάρεστα
όλες τις υπόλοιπες. Κλασικό παράδειγμα, στη δουλειά μου να μην είμαι ικανοποιημένη και να γυρίσω και να μαλώσω με τον σύντροφο ή τα παιδιά μου, γενικά να έχω αυτή την αίσθηση του όλα πάνε στραβά στη ζωή μου, μόνο και μόνο γιατί πηγαίνουν στραβά τα πράγματα σε μία από τις διάφορες σχέσεις μας. Φυσικά και αντίστροφα μπορεί να γίνει αυτό με οποιαδήποτε άλλη σχέση, αν ταλαιπωρούμε, αν δεν νιώθω την ικανοποίηση που είναι η φυσική μου κατάσταση να νιώθω, το ίδιο βεβαίως αμφίδρομα θα επηρεάσουν άλλες σχέσεις και τη σχέση μου στη δουλειά μου. Άρα, να πούμε σήμερα κάποια πραγματάκια, τα οποία είναι χρήσιμο κάθε εργαζόμενος να έχει στο νου του. Ό,τι όμως πούμε σήμερα, να ξέρετε ότι ισχύει για όλες μας τις σχέσεις. Γιατί οι σχέσεις έχουν κανόνες, φυσικά έχουν την ιδιαιτερότητά τους. Άλλη είναι η σχέση με τη δουλειά, άλλη είναι η σχέση με η συντροφική, άλλη η φιλική, άλλη η σχέση με τα παιδιά μας. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν κάποια βασικά πραγματάκια που χρειάζεται να έχουμε στο νου μας και να προσέχουμε να τηρούνται, να έχουμε το δικαίωμα να τα έχουμε και να φροντίζουμε κι εμείς, έτσι ώστε να μπορούμε να τα έχουμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι οι σχέσεις δεν θα έρθουν με έναν ουρανοκατέβατο τρόπο να πούν αυτός ο άνθρωπος αξίζει να έχει αυτά τα πράγματα στη ζωή του, άρα εγώ να τα παρέχω. Θα γίνεται και σε κάποιες σχέσεις, αλλά οι θεματοφύλακες κατά κάποιο τρόπο είμαστε εμείς. Και της ψυχικής μας υγείας και της καλοζωίας μας και των καλών συνεργασιών μας και στα πάντα. Είναι έτσι. Και μας το είπε ήδη η Μαριέτα, εμείς χωρίς να γνωριζόμαστε, είχαμε μια πολύ καλή ροή. Και αυτό ουσιαστικά είναι που θέλουμε σε όλες τις σχέσεις. Και εμείς θα πούμε σήμερα τις προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες αυτή η ροή προστατεύεται, ενθαρρύνεται, ενισχύεται. Το κάναμε με κάποιο τρόπο με τη Μαριέτα, χωρίς να χρειαστεί να αντιμετωπίσουμε κάτι άλλο. Παρ' όλα αυτά, αυτό δεν είναι πάντα εφικτό. Και αρκετές φορές χρειάζεται να καταλάβουμε τι συμβαίνει για να διευκολύνουμε τη ροή. Αν δηλαδή στο τέλος θέλω να πάρετε κάτι μαζί σας, είναι αυτή η λέξη. Υπάρχει ροή στο εργασιακό μου περιβάλλον, στη σχέση μου ανάμεσα σε μένα, τους συναδέλφους μου, τους εργοδότες μου, τους πελάτες μου. Δεν έχει σημασία γιατί πράγμα σε όλα υπάρχει ροή. Και αν όχι, τι συμβαίνει, γιατί δεν εξασφαλίζεται, τι μπορώ να κάνω εγώ για να συνεισφέρω σε καλύτερη ροή. Και θα πούμε τώρα κάποιους από τους κανόνες που, όπως είπαμε, ισχύουν για όλες τις σχέσεις. Και ο πρώτος κανόνας, η πρώτη ανάγκη μας μέσα σε μια σχέση, είναι να υπάρχει αίσθηση ασφάλειας. Και το ίδιο χρειαζόμαστε και σε ένα εργασιακό περιβάλλον. Το ίδιο χρειαζόμαστε σε οποιαδήποτε άλλη σχέση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάποιος μπορεί να μου εξασφαλίσει ότι θα είναι για πάντα εκεί, ακόμη και να μας το λέει κανείς, δεν είναι δεδομένο. Όμως, δεν μπορούμε να ζούμε σε ένα εργασιακό περιβάλλον όπου τα πάντα, και σε μια σχέση το ίδιο ισχύει αυτό, όπου τα πάντα είναι ξεκρέμαστα, έολα, υπάρχει συνεχώς αυτή η απειλή, τώρα είμαστε, αύριο δεν είμαστε, μια γκρίνια μερικές φορές από τους εργοδότες, από συνεργάτες, τα πράγματα είναι άσχημα, δεν υπάρχει αύριο. Αυτό δημιουργεί μια αίσθηση ανασφάλειας, στην οποία δεν μπορεί κανείς να αφαιθεί και να δώσει την ενέργειά του σε αυτό που πραγματικά είναι να κάνει εκεί. Που τι είναι να κάνει, να αξιοποιήσει τα ταλέντα του και να κάνει το καλύτερο δυνατόν για να μπορεί μέσα από το προϊόν της όποιας δουλειάς και της όποιας επιχείρησης να παράξει και να προσφέρει αυτό που θέλει η καρδιά του να κάνει. Έτσι δεν είναι? Άρα ας το προσέξουμε λιγάκι αυτό με τους ανθρώπους που συνεργαζόμαστε ή βέβαια αν είμαστε εμείς. Γιατί αυτά που θα πούμε σήμερα ισχύει και για το αν είμαστε εμείς εργοδότες ή έχουμε κάποια θέση εξουσίας, ευθύνης σε κάποια εταιρεία, σε κάποια επιχείρηση, σε κάποια σχέση. Πώς υπηρετούμε επομένως την ασφάλεια? Πώς μπορούμε να νιώσουμε ότι αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ, κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε, ακόμη και αν δεν ξέρουμε το αύριο τι θα φέρει, δεν μπορούμε να ζούμε με το φόβο του αύριο. Όπως σε μια σχέση μπορούμε να ζούμε συνέχεια με το φόβο ότι θα χωρίσουμε ή να είμαστε με έναν άνθρωπο που να μας λέει τώρα είμαι, αύριο δεν είμαι, δεν ξέρω. Αυτό μπορούμε να αναπτυχθούμε μέσα σε μια τέτοια βεβαιότητα. Άρα να αναγνωρίσουμε αυτή την ανάγκη μας και αν μας έχει φέρει η ζωή ή οι προσωπικές μας επιλογές σε τέτοια περιβάλλοντα, να ξέρουμε ότι μια σοβαρή ανάγκη μας δεν ικανοποιείται. Μια δεύτερη ανάγκη που επίσης είναι πολύ σημαντική είναι το να είμαστε σημαντικοί. Την έχουμε αυτή την ανάγκη σε όλες μας τις σχέσεις. Εννοείται ότι την έχουμε και στα εργασιακά περιβάλλοντά μας. Άρα, πώς νιώθω
εγώ, πώς μου αναγνωρίζεται αυτό που κάνω, πώς νιώθω ότι δεν είμαι απλά ένας αριθμός, ένας άνθρωπος, σήμερα είμαι, αύριο δεν είμαι, και είτε είμαι εγώ, είτε είναι κάποιος άλλος, φυσικά. Κανένας δεν είναι αναντικατάστατος, δεν είναι αυτό που ψάχνουμε, αλλά χρειαζόμαστε να νιώσουμε ότι νιώθει τυχερό το περιβάλλον μας που μας έχει. Και νιώθουμε και εμείς τυχεροί, γιατί και εμείς χρειάζεται να δώσουμε αυτή τη σημαντικότητα στα περιβάλλοντα στα οποία έχουμε βρεθεί. Και να μην πέσουμε στην παγίδα, εσύ δεν με θεωρείς σημαντικό και εγώ δεν σε θεωρώ σημαντικό, από κάπου χρειάζεται να υπηρετηθεί. Καταρχάς τουλάχιστον αυτή η ανάγκη της σημαντικότητας. Επομένως χρειάζεται να αναρωτηθούμε, νιώθω σημαντικό σε αυτό το περιβάλλον? Είναι αυτό το περιβάλλον σημαντικό για μένα? Πώς μπορώ εγώ να αναγνωρίσω, ακόμη και αν έχει τύχει να είμαι σε αυτή τη δουλειά και θέλω να είμαι για πολύ λίγο, γιατί κάτι άλλο έχω στο μυαλό μου. Ακόμη και αν δεν μ' αρέσει, μπορώ να αναγνωρίσω ότι αυτή τη στιγμή, για κάποιο λόγο, αυτό είναι το περιβάλλον που μου δίνει τη θέση και το χώρο να μπορώ να εργαστώ για κάποιους λόγους. Μπορώ να αναγνωρίσω αυτή τη σημαντικότητά του και βεβαίως να το περιμένω. Να το περιμένω και να το ζητάω. Να αναγνωριστεί και η δική μου σημαντικότητα. Δεν είναι αυτό πραγματικά μια ανάγκη, δεν είναι αυτή μια ανάγκη ουσίας? Βέβαια, ένα άλλο λάθος που γίνεται επίσης σε σχέση με αυτό στα περιβάλλοντα τα εργασιακά, είναι ότι είτε από την πλευρά του εργαζόμενου, είτε από την πλευρά της εργοδοσίας, ας το πούμε, παίζεται το παιχνίδι του ποιος είναι ο πιο σημαντικός. Και αυτό διαιρεί, φέρνει δυσαρέσκεια και ας μην είναι ο σκοπός κανενός. Δεν χρειάζεται να είμαι ο πιο σημαντικός με την έννοια του να όλοι οι άλλοι να είναι κάτω από μένα. Όχι σαν θέση ευθύνης και έτσι, που υπάρχει αυτή η διαβάθμιση της εταιρείας, αλλά η αξία μου να νιώθω ότι είμαι πολύ σημαντικός και οι άλλοι είναι πολύ σημαντικοί, ο καθένας στη θέση του, και δεν χρειάζεται καθόλου να είναι κάπως ο θάνατος η ζωή μου. Αν αυτό το παιχνίδι παίζεται στις εταιρείες, θα μου πείτε κάποιοι θα προαχθούν, κάποιοι όχι, κάποιοι θα έχουν κάποια αποτελέσματα, κάποιοι όχι. Έχει σημασία όμως ο κάθε άνθρωπος να μπορεί να αναγνωριστεί στη μοναδικότητά του. Αλλιώς πάλι δημιουργείται αυτή η ανασφάλεια, πάλι υπάρχει η διχόνοια στο περιβάλλον, πάλι υπάρχουν τα σούπα μούπες και πώς κάποιος έχει την ανάγκη να φανεί περισσότερο, να μειώσει. Θα τα έχετε ζήσει σε κάποια περιβάλλοντα. Αυτά είναι πολύ τοξικές συμπεριφορές και προκύπτουν από εκεί. Όπως μπορεί να γίνει και ανάμεσα στα αδέρφια, που οι γονείς προσπαθώντας να μην ζηλέψει ο ένας ή μην ζηλέψει ο άλλος, να καθησυχάσει τον ένα ή τον άλλο, μεμονωμένα στον καθένα, στο κάθε το ανυψώνουν και έχουν και μία τάση φανερή ή πιο κρυφή να μειώνουν τον άλλον. Άρα να προσέξουμε λιγάκι και αυτό, να είναι εντάξει να θέλουμε να είμαστε σημαντικοί και να το περιμένουμε από τους άλλους και βεβαίως να δείξουμε και εμείς στους συνεργάτες μας, να τους δώσουμε τη δική τους ανάγκη, να την ικανοποιήσουμε για τη σημαντικότητά τους. Η σημαντικότητα δεν έχει να κάνει με τις αποδόσεις. Η αξία η ανθρώπινη δεν έχει να κάνει με το αν εγώ αυτό το καταφέρνω καλύτερα ή όχι. Αυτά συμβαίνουν και μπορεί σε κάτι άλλο να είμαι καλύτερος, χειρότερος, όμως είναι να νιώσω σημαντικός. Ότι άλλος με βλέπει σαν έναν άνθρωπο με αξία. Και κάτι ακόμη, το να είμαι ορατός. Τι σημαίνει να είμαι ορατός? Να μπορεί να με βλέπει ο άλλος στη μοναδικότητά μου, να μπορεί να με ακούει. Φυσικά είναι να υπακούσω αν είμαι σε θέση εργαζόμενου, ακόμη και αν είμαι σε θέση συνεργάτη. Να είμαι και σε θέση εργοδότη. Να ακούσω τους άλλους, είναι δεξιότητα το να μαθαίνω να ακούω, αλλά και εγώ να έχω την αίσθηση ότι ακούγομαι. Να ξέρετε ότι περισσότερο στις σχέσεις δεν πληγωνόμαστε επειδή κάποιος δεν κάνει αυτό που θέλουμε. Πληγωνόμαστε είτε από τη θέση του παιδιού που κάποτε ήμασταν, είτε στις συντροφικές σχέσεις, είτε στις εργασιακές σχέσεις. Δεν μας πληγώνει το όχι αυτό καθ' αυτό, αλλά το γεγονός ότι κάποιος δεν κάθισε να μας ακούσει.
Χρειάζεται να εξασφαλίζεται το δικαίωμά μας του λόγου. Αν είμαστε σε εργασιακά περιβάλλοντα, που υπάρχει κάποιος που λέει αποφασίζουμε και διατάζουμε και δεν με νοιάζει εσύ τι λες, θα γίνει αυτό που λέω εγώ. Εννοείται ότι κάποια πράγματα θα αποφασίζονται από κάποια κέντρα ελέγχου σε μια εταιρεία, σε μια συνεργασία, οτιδήποτε. Παρ' όλα αυτά, είναι πολύ σημαντικό ένας εργαζόμενος να μπορεί να λέει κάτι και να νιώθει ότι εκείνη την ώρα κάποιος τον κοιτάζει με προσοχή, δίνει σημασία σε αυτό, ακόμη και αν τελικά αυτό που λέγεται δεν μπορεί να εφαρμοστεί, δεν μπορεί να γίνει κάτι που ζητάει. Είναι όμως πολύ σημαντικό να ξέρω ότι κάποιος με προσέχει. Όταν αυτά δεν υποστηρίζονται, υπάρχει κάτι μέσα μας που μικραίνει, που μπαίνει σε ένα παράπονο, που καταλαβαίνει ότι εδώ εγώ δεν θα μπορέσω ποτέ να αναπτυχθώ, γιατί δεν θα μπορέσω ποτέ να έχω λόγο. Θα είμαι μόνο σε θέση αυτού που υπηρετεί και υπηρετεί τυφλά, και όποιος δεν έχει το δικαίωμα και δεν του δίνει δυνατότητες ανάπτυξης, μαραζώνει. Δεν έχει να κάνει αυτό με τη θέση. Μπορεί να έχω την πιο χαμηλή σε εξουσία ή σε ευθύνη θέση σε μια εταιρεία. Χρειάζεται κάποιος να μπορεί να με δει και εγώ να νιώθω ότι έχω το δικαίωμα να είμαι ορατός. Το έχετε νιώσει ποτέ αυτό σε μια σχέση? Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και πολλοί άνθρωποι μπορεί να μπαίνουν μέσα, όχι, εγώ ξέρω, εσύ δεν ξέρεις. Και αρχίζουν και γίνονται ένα σωρό καυγάδες στα ζευγάρια, στις φιλικές σχέσεις, σίγουρα και στα εργασιακά περιβάλλοντα, όπου υποστηρίζεται και η εξουσία των ανθρώπων που είναι σε θέση ευθύνης. Δεν έχει να κάνει με την εξουσία αυτό. Μπορεί κανείς να έχει όση εξουσία θέλει, μπορεί να αποφασίζει αυτός για κάτι, γιατί είναι η θέση του και το δικαίωμά του να το κάνει. Παρ' όλα αυτά, θα ενισχυθεί η συνεργασία, η ξεχωριστότητα, η μοναδικότητα του καθένα, όταν όλοι έχουν το δικαίωμα να ακούγονται. Και το άφησα τελευταίο, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Θεωρώ ότι προηγούνται τα υπόλοιπα, το να υπάρχει μια ισορροπία ανάμεσα στο δούνε και λαβήν. Που σημαίνει, χρειάζεται ο κάθε εργαζόμενος να έχει την αίσθηση ότι αυτά που δίνω, ανάλογα είναι και αυτά που λαμβάνω. Θα μου πείτε, αυτό είναι και λίγο προσωπικό. Μπορεί εγώ να πιστεύω για τα 2 που δίνω ότι πρέπει να πάρω 10. Δικαίωμά μου είναι να πάω να βρω τα 10. Αν πιστεύω ότι μου αξίζουν, να πάω να βρω τα 10. Αλλά όσο είμαι κάπου και εγώ έχω την αίσθηση ότι δίνω περισσότερα, και κατά ψέματα είναι πολλοί εργασιακοί χώροι που το κάνουν και αυτό, να ζητούν πολλά και να ζητούν κι άλλο και να ζητούν κι άλλο από τους εργαζόμενους, αλλά όταν φτάνει το σημείο που θα χρειαστεί να ανταμοιφθεί ο άλλος για όλα αυτά που κάνει, είναι λιγάκι στο δεν έχουμε, είναι και πολλά αυτά, πολλά ζητάς κτλ. Επομένως θα χρειαστεί να προσέξουμε να είμαστε σε τέτοιες υπηρεσίες ο καθένας. Αυτό δεν είναι μόνο για τις εταιρείες. Είναι μια χαρά και αν έχουμε ατομική επιχείρηση. Αυτά που δίνω, νιώθω ότι μου επιστρέφονται πίσω με έναν άλλον τρόπο. Εννοείται ότι το οικονομικό είναι πολύ σημαντικό πεδίο στο οποίο εξασφαλίζεται αυτή η ισορροπία. Δεν είναι μόνο αυτό βέβαια. Παρ' όλα αυτά, στο σύνολο θα χρειάζεται εκεί που βρίσκομαι να νιώθω ότι έχω δώσει αυτό που θέλω να δώσω και έχω λάβει αυτό που είναι ικανοποιητικό για μένα, και φυσικά αυτό να ισχύει και για τις 2 πλευρές, γιατί αν δεν ισχύει και για τις 2 πλευρές, δηλαδή αν αμείβομαι καλά, αλλά εγώ αρχίζω και δίνω όλο και λιγότερα, θα σας πω κάτι τώρα που θα σας ξαφνιάσει. Ακόμη και ο άλλος να μην το αντιληφθεί, εγώ μέσα μου θα έχω μια δυσαρέσκεια. Γιατί είναι μια ανάγκη εσωτερική δική μου, της ύπαρξής μου, να δίνω και να παίρνω ικανοποιητικά. Αυτά θα έβαζα λοιπόν σαν κάποιες προϋποθέσεις. Από εκεί και πέρα βεβαίως όλα αυτά εκφράζονται και με άλλα πράγματα. Μπορούμε να μιλήσουμε για τον τρόπο που μιλάμε, μπορούμε να μιλήσουμε για ένα σωρό άλλα πράγματα. Ουσιαστικά όμως αυτές οι αρχές είναι σημαντικό να τηρούνται. Εάν τηρούνται αυτές, τι υπάρχει? Αυτό που ουσιαστικά περιέγραψε και η Μαριάτα στην αρχή. Υπάρχει ροή, υπάρχει συνεργασία, υπάρχει συμμαχία, υπάρχει συνεννόηση.
Γιατί όλοι θέλουμε να είμαστε στα περιβάλλοντα αυτά. Να νιώθουμε ασφαλείς, να νιώθουμε ξεχωριστοί και σημαντικοί, στη μοναδικότητά μας ο καθένας, να νιώθουμε ορατοί και ότι ακουγόμαστε. Και βεβαίως να υπάρχει αυτή η ισορροπία του Δούνε και Λαβίν. Τότε υπάρχει, τι υπάρχει, μια ησυχία μέσα μας. Αυτή η αίσθηση του είμαι καλά που βρίσκομαι εδώ. Θέλω να βρίσκομαι εδώ. Και τι γίνεται τότε, αρχίζει η ανωδική πορεία της σχέσης. Όπως και στις σχέσεις τις συντροφικές, τις φιλικές, σε όλες, η ανωδική πορεία τι σημαίνει. Εγώ θέλω να βρίσκομαι εδώ και θέλω να δώσω και το έξτρα μου, το παραπάνω μου, το έξτρα μίλη. Και βεβαίως και από την πλευρά του άλλου απέναντί μου, το αναγνωρίζω ότι εσύ θέλεις να βρίσκεσαι εδώ και θέλεις να μου δώσεις το περισσότερο και εγώ θέλω να σου επιστρέψω επίσης το περισσότερο. Και γίνεται αυτό όλο και καλύτερο. Και οι εργασιακοί αναπτύσσονται και οι άνθρωποι αναπτύσσονται μέσα σε αυτούς και όλα κυλούν προς την κατεύθυνση που θέλουμε, την κοινή κατεύθυνση. Να βάλουμε μια ανωτελεία εδώ για να δούμε και αν και εσείς είναι κάτι που θέλετε να πείτε, γιατί θα συμπληρώσω μετά και κάτι άλλο. Ήθελα να πω την πρώτη φράση που είπαμε μόλις κλείσαμε το πρώτο μας τηλεφώνημα, το πρώτο μας call. Ήμουνα με την βοηθό μου τότε και της λέω τι ξεκούραστα. Το πιο ξεκούραστο call, η πιο ξεκούραστη συνεννόηση και για κάτι αρκετά δύσκολο, για ένα retreat που θα μεταφέρουμε κόσμο στη Λιθουανία, σε ένα απομονωμένο μέρος, σε ένα δάσος 5 χιλιόμετρων που δεν υπάρχει κανείς γύρω μας και είναι όλοι οι Χερσόνησες δικοί μας. Δηλαδή με πολλά challenges και πολύ ρίσκο. Αλλά τι ξεκούραστα που ρολάρει μια συνεργασία, γιατί ποιο ήταν το πρώτο που ξεκίνησες, η αίσθηση της ασφάλειας. Το δικό μας το παράδειγμα που το πιάσαμε και θέλω πάρα πολύ να μας πείτε σκέψεις, προβλήματα που αντιμετωπίζετε στην καθημερινότητα ή στην εργασία. Θέλω είτε με μικρόφωνο είτε να μας γράψετε στο μήνυμα για να μπορέσουμε να πάρουμε ρεαλιστικά θέματα που έχετε σήμερα και να τα ξετυλίξουμε αυτά τα κουβαράκια. Το πρώτο πράγμα που είπες ήταν η αίσθηση της ασφάλειας. Το πρώτο πράγμα που έκανες εσύ προς εμένα, χωρίς να γνωριζόμαστε καθόλου, ήταν η εμπιστοσύνη που μου έδειξες. Με το που μου έδειξες την εμπιστοσύνη να αποδεχτείς μία τρελή που σε παίρνει τηλέφωνο και σου λέει θα πάμε σε μια Χερσόνησο που 2 σπίτια έχει, μία σάουνα και 5 χιλιόμετρα δάσος. Η πιο κοντινή πόλη είναι μια μισή ώρα οδήγηση σε χωματόδρομο, αλλά θα πάμε και για ένα retreat. Η πρώτη αίσθηση λοιπόν που εξέλαβα εγώ ήταν η εμπιστοσύνη. Ότι δεν είμαι εδώ να αποδείξω ότι πρέπει να χωρέσω στη συζήτηση, ότι είμαι αρκετή και ότι έχω πάει 3.000 ανθρώπους σε όλο τον κόσμο και στην Κούβα και δεν χρειάστηκε να σου πω τίποτα, γιατί ξεκίνησε ένας διάλογος από ένα state, από ένα level ασφάλειας και εμπιστοσύνης. Αυτό είναι, εγώ που το βίωσα έτσι, γιατί μιλάω συχνά με θεραπευτές, με instructors, με διάφορους ανθρώπους. Είμαι κάθε μήνα με πάρα πολλές διαφορετικές προσωπικότητες σε retreat. Δεν μου συμβαίνει συχνά. Και παρατηρώ ότι είναι και ένα βασικό πρόβλημα που έχουν τα άτομα που συμμετέχουν στα retreat και ξεκινάμε έναν κύκλο πάντα γνωριμίας στην αρχή που όλοι φέρνουν το στρες το εργασιακό. Το πιο σημαντικό είναι που ακούω ότι δεν ακούγονται, ότι δεν αισθάνονται καλά στο χώρο που εργάζονται και ότι έχουν υπερβολικές αρμοδιότητες από αυτές που μπορούν να φέρουν εις πέρα. Και μετά έχουμε και ένα χεράκι, την Ελένη. Να πληρώσω, Ελένη μου, μισό λεπτό σε αυτό που είπες, γιατί είναι σημαντικό. Περιμένω ότι θα μου φερθούν άδικα, δηλαδή έχει σημασία πώς μπαίνουμε σε μία σχέση. Γιατί αν εγώ έχω μάθει αυτό ή αν αυτό συμβαίνει, φυσικά υπάρχουν και όλα αυτά, ή θα με κάνει πολύ καχύποπτο αυτή η προκατάληψή μου, γιατί βεβαίως δεν θέλουμε να έχουμε και τυφλή εμπιστοσύνη. Όταν εγώ σε εμπιστεύτηκα, δεν είχα τυφλή εμπιστοσύνη, είχα εμπιστοσύνη, που σημαίνει ότι ξεκινάω από τη θέση της εμπιστοσύνης και σε οποιοδήποτε εργασιακό περιβάλλον. Θα ξεκινήσω από θέση εμπιστοσύνης, γιατί δεν φοβάμαι αν κάτι συμβεί, το αντιλαμβάνομαι στην πορεία.
Δεν είναι η τυφλή εμπιστοσύνη. Ναι, εδώ θα είναι όλα και πάντα αγγελικά. Βεβαίως και δεν θέλουμε να μπαίνουμε έτσι στα εργασιακά περιβάλλοντα ή στις συνεργασίες, γιατί είναι μια παιδική ευχή αυτή. Όλα να πάνε πάντα καλά. Αλλά ο ενήλικας μέσα μας μπορεί να πει, θα ξεκινήσω από το ότι είναι οι περισσότερες πιθανότητες ότι θα πάνε καλά. Όμως δεν κινδυνεύω. Γιατί αν δεν πάνε τελικά καλά, μπορώ ανα πάσα στιγμή να το σταματήσω, ανα πάσα στιγμή να αλλάξω πορεία, ανα πάσα στιγμή να βρω άλλο συνεργάτη ή άλλο περιβάλλον. Επομένως, έχουμε την υγιή επιφύλαξη και την υγιή εμπιστοσύνη. Ξεκινώντας, αυτό έχω διαλέξει εγώ στη ζωή μου, από την υγιή εμπιστοσύνη, γιατί δεν κινδυνεύουμε ιδιαίτερα τελικά. Μπορούμε να αλλάζουμε πορεία. Ελένη μου, σε ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη σου, την υπομονή σου. Υπομονή. Γεια σας. Θεωρώ πολύ σημαντική αυτή τη συζήτηση που γίνεται σήμερα. Και από προσωπική εμπειρία κι εγώ, νομίζω ότι τα περισσότερα πράγματα τα ερμηνεύουμε πάντα από τις προσωπικές μας εμπειρίες. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι οι εμπειρίες που έχουμε σε συγκεκριμένους χώρους δεν μπορούν να γενικευτούν. Ναι. Ότι του κάθε ενός η εμπειρία ζωής και εργασιακής σχέσης είναι διαφορετική. Και χρειάζεται πολλές φορές όταν κάνουμε προτάσεις να σκεφτόμαστε και τη διαφορετικότητα του καθενός, των συνθηκών δηλαδή. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το άλλο είναι τα 4 σημεία που ανέφερες, Έφη, τα οποία θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί στον εργασιακό χώρο ξεκινάμε από τον εαυτό μας. Δηλαδή, τα πάντα έχουν να κάνουν με το τι σχέση έχω εγώ με τον εαυτό μου. Δηλαδή, η αίσθηση ασφάλειας, για παράδειγμα, πόσο ασφαλής έχω μπορέσει να αισθανθώ εγώ με τον εαυτό μου. Πώς δέχομαι, πώς καταλαβαίνω εγώ τη μοναχικότητά μου μέσα στον κόσμο. Πώς καταλαβαίνω εγώ τη θέση μου μέσα στον κόσμο. Ακριβώς. Εάν περιμένω στη ζωή να αναγνωριστώ από τους άλλους πάντα, θα αποτύχω παταγωδός. Η αναγνώριση χρειάζεται να έρθει από το μέσα μας, από αυτό που είμαστε εμείς. Και επίσης θέλω να πω ότι όλα αυτά τα 4 σημεία αφορούν αυτό που λέω τώρα, ότι είναι η αίσθηση ασφάλειας, η αναγνώριση της μοναδικότητας που έχω εγώ σε αυτή τη ζωή, σε αυτή την κοινωνία, ότι είμαι πραγματικά μοναδικός και αξίζω που είμαι εδώ σε αυτή τη ζωή, ότι έχω να λάβω κάτι από αυτή τη ζωή, ότι έχω έρθει για κάποιο σκοπό, ότι η ζωή μου έχει ένα νόημα. Ότι είμαι ορατός στον εαυτό μου και ότι δεν είμαι ορατός στους άλλους μόνο. Οι άλλοι μπορεί και να μην με βλέπουν ποτέ. Αυτό έχει κάτι να κάνει με μένα. Γιατί δεν με βλέπουν οι άλλοι ποτέ. Και να υπάρχει ισορροπία μεταξύ Δούνε και Λαβίν είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αφορά τις σχέσεις τον τρόπο που δημιουργούμε σχέσεις με τους ανθρώπους στη ζωή μας. Δηλαδή, πόσο αναλωνόμαστε, γιατί αναλωνόμαστε, γιατί δίνουμε εμείς πολλά, τις περισσότερες φορές για να αρέσουμε, Όλα ξεκινάμε από εμάς. Δεν θα συμφωνήσω περισσότερο, και αυτό ήταν η δεύτερη οπτική που ουσιαστικά για την οποία θα σας μιλούσα σε λίγο. Το καθρεφτίζουν κάτι δικό μας. Επίσης θέλω να συνεχίσω να πω και κάτι άλλο, ότι πολλές φορές, επειδή είναι και πολιτικό το θέμα και κοινωνικό το θέμα της δουλειάς, του εργασιακού χώρου, οι περισσότεροι χώροι είναι καθαρά καταναλωτικοί και υπεριελιστικοί κατά κάποιο τρόπο. Αυτό που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία είναι η δυνατότητα να είμαστε εμείς ανοιχτοί σε αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Δηλαδή να μπορούμε να δούμε και άλλα πράγματα. Τι μπορεί αυτή η δουλειά να μας προσφέρει και σε άλλα επίπεδα, τα οποία δεν τα έχουμε ανακαλύψει ή δεν έχουμε τη δυνατότητα να τα ανακαλύψουμε. Αυτή η ανοιχτότητα έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και επίσης το να ξέρω ότι κάποια στιγμή όλα τα πράγματα έχουν ένα τέλος. Ότι μπορεί κάτι να τελειώσει. Ότι αν χρειαστεί να τελειώσει, πρέπει να το τελειώσουμε. Και δεν χρειάζεται να μείνουμε εκεί πέρα περισσότερο, μέσα σε ένα τοξικό περιβάλλον. Και να αλλάξουμε και θέση εργασίας και επιτέλους να
Ή να αλλάξουμε κατεύθυνση. Έχουμε και την Γιώτα που έχει σηκώσει χέρι. Ευχαριστούμε πολύ, Ελένη. Θα χρειαστεί να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε. Και στο ενδιάμεσο, πριν έρθει και η Γιώτα για να συνεχίσει μετά και η Εύη, να πω και ένα ωραίο μήνυμα. Ο τρόπος που προσεγγίστηκε η λέξη ροή μου δημιουργεί μια μεγάλη ανακούφιση μέσα μου, μας λέει η Αγγελική. Και το επισημαίνω αυτό γιατί πολλές φορές ξεχνάμε ότι και η εργασιακή καθημερινότητα, όπως είπες πολύ καλά, μοιάζει πολύ με μια σχέση και συντροφική και φιλική και οικογενειακή. Εκεί τι ωραία χρησιμοποιούμε τη λέξη ροή και μου ταιριάζει και αισθάνομαι και τι ωραία τα λέμε και με τις φίλες μας και να είχαμε ωραία ενέργεια. Και πάμε στην εργασία και ξαφνικά όλα αυτά σβήνουν, έτσι. Σβήνει η ασφάλεια, σβήνει η εμπιστοσύνη, σβήνει το δούνε και λαβίνει και μπαίνουμε σε ένα άλλο μόδι που τελικά αυτό μάλλον μας καταστρέφει. Να μας πει και η Γιώτα έτσι τι ερώτηση ή απορία ή κάτι που θέλει να μοιραστεί για να δώσουμε ξανά στον ειδικό το μικρόφωνο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Εύη. Γεια σου, Γιώτα. Πάρα πολλές απορίες, αλλά θα εστιάζω σε μία που έχει να κάνει με την εμπιστοσύνη. Ξεκινάς από ένα έδαφος εμπιστοσύνης και ροής, ας πούμε, εσύ προσωπικά. Μετά όμως, στο εργασιακό περιβάλλον, σε οποιαδήποτε σχέση, κλονίζεται η εμπιστοσύνη. Αυτό και ποια τότε είναι η θέση σου? Εσύ συνεχίζεις από το έδαφος της εμπιστοσύνης. Πώς εγώ θα ξαναπάω με ροή όταν έχει κλονιστεί? Ναι. Είναι πολύ ωραία η ερώτηση και θα συνδέσω τώρα και αυτά που μας είπε και η Ελένη, γιατί ουσιαστικά δεν θα μπορούσα σήμερα να τελειώσω αυτή τη συζήτηση αν δεν έβαζα και αυτό το παράγοντα. Δηλαδή, ποιος είναι ο παράγοντας όλα αυτά τα πράγματα, όπως είναι η Ελένη, απλά θα κάνω, όπως είπε η Ελένη, θα κάνω όμως και μια διευκρίνηση. Ποια είναι η δική μου η σχέση με την ασφάλεια? Ποια είναι η δική μου η σχέση με τη δική μου σημαντικότητα, με το πόσο εγώ έχω αναγνωρίσει τις ανάγκες μου και πώς τις εκφράζω για να είμαι ορατός, το δικαίωμά μου να είμαι ορατός ή να ακούγομαι και βεβαίως την ισορροπία του Δούνε και Λαβίν, πώς την έχω μάθει. Και βέβαια, πού ξεκίνησαν όλα αυτά? Στο πρώτο περιβάλλον μας, που είναι η παιδική μας ηλικία και η σχέση μας με τους γονείς μας. Το θέμα είναι ότι βεβαίως, αν εγώ έχω μάθει έναν τρόπο για το πώς να βλέπω τη ζωή, να επιτρέπω να με βλέπουν, εννοείται ότι θα πάω και θα βρω εργασιακά περιβάλλοντα ανάλογης συμπεριφοράς για να επιβεβαιώσω ουσιαστικά μια αλήθεια που κουβαλάω. Αν εγώ πιστεύω ότι δεν είμαι άξιος να με δουν, αν πιστεύω ότι δεν είμαι σημαντικός, αν πιστεύω ότι δεν πρέπει να μιλάω, ή το αντίθετο, όλα είναι με δίπολα. Εγώ πρέπει συνέχεια να ζητάω, γιατί έχω μάθει σε ένα σπίτι να είμαι ο μικρός δικτάτορας, ή έχω μάθει, είμαι τόσο πολύ υποτισμένος με αυτό το θυμό του δεν παίρνω, που πηγαίνω να βρω και τα εργασιακά περιβάλλοντα που δεν θα πάρω. Εννοείται ότι τίποτε δεν το λέμε να ισχύει πάντα και για τα πάντα, κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Άρα, σαν ενήλικας κινδυνεύω εάν κάποιος με απογοητεύσει? Δεν κινδυνεύω. Είναι δυσάρεστο, δηλαδή λες Γιώτα μου ξεκινάω με εμπιστοσύνη. Βεβαίως εγώ έκανα πολύ μεγάλη τη διευκρίνηση της υγιούς επιφυλακτικότητας και της υγιούς εμπιστοσύνης. Άρα δεν ξεκινάω εξειδανικευμένα. Σε αυτό το περιβάλλον θα είναι όλα τέλεια και ποτέ τίποτε δεν θα μου... Μια χαρά μπορεί και να γίνει. Ευτυχώς όμως, σαν ενήλικας, μπορώ να σηκώσω και την πιθανότητα να με απογοητεύσει ένα περιβάλλον και τότε θα βάλουμε την πολύ ωραία λέξη πριν το τέλος, θα τη βάλω τη λέξη τέλος, γιατί όσο περισσότερο μπορώ να αποδεχτώ ότι πιθανό να κλείσει μια συνεργασία με τη βεβαιότητα ότι δεν μπορεί, θα υπάρξει και μια άλλη, τόσο καλύτερα θα μπορώ να μείνω και να διαχειριστώ αυτό που συμβαίνει ακόμη και πριν φύγω. Γιατί θα υπάρξουν οι άνθρωποι που θα μείνουν εκεί και τίποτε, δεν υπάρχει κάτι άλλο, εδώ πρέπει να κάθομαι να το υπομένω, μεγάλη ψευδαίσθηση, ή και οι άνθρωποι βέβαια που θα φεύγουν ή θα μένουν αλλά θα έχουν απογοητευτεί από τη σχέση, άρα θα σταματήσουν και εκείνοι να δίνουν, άρα θα είναι πάλι σε μη ικανοποίηση. Είτε λοιπόν θα μείνω και θα υπομένω χωρίς να κάνω και να ζητάω και να περιμένω ουσιαστικές αλλαγές, ή θα κοιτάω να φεύγω και να αλλάζω από δουλειά σε δουλειά, γιατί όλοι είναι κάπως. Κατάλαβες Γιώτα μου, την ασφάλεια μου τη δίνει η αίσθηση του ότι πια δεν κινδυνεύω όπως κινδύνευα κάποτε, σαν παιδί. Και μπορώ να το διαχειριστώ αυτό που συμβαίνει.
ξεκινάμε από την αρχή πάντα ποια είναι η δικιά μου σχέση με την ασφάλεια, τον άνθρωπο. Οπωσδήποτε. Θα συμπληρώσω τώρα σε αυτό που είπαμε. Όχι, δεν είναι ότι πάντα αν εγώ έχω μια καλή σχέση με τον εαυτό μου, τη σημαντικότητά μου, την ορατότητά μου, μπλα μπλα μπλα, όλα αυτά που είπαμε. Όχι, δεν θα βρεθώ πάντα στα περιβάλλοντα που θα μου το προσφέρουν αυτό. Ούτε μπορώ να πω, αν εγώ νιώθω σημαντικός, μπορώ να είμαι σε οποιοδήποτε περιβάλλον. Όχι. Είναι ανάγκη μας όλα αυτά να μπορούν να ικανοποιούνται και μέσα σε ένα εξωτερικό περιβάλλον. Απλά δεν θα καταρρεύσω όταν δεν ικανοποιούνται, γιατί θα μπορέσω να πάω να βρω ένα άλλο περιβάλλον που ικανοποιούνται, αλλά δεν μπορώ να πω, αν εγώ έχω αρκετό σεβασμό για τον εαυτό μου, μπορώ να με βρίζουν και να νιώθω καλά. Θέλουμε δηλαδή οι ανάγκες μας να ικανοποιούνται και μέσα στα περιβάλλοντα στα οποία βρισκόμαστε. Βεβαίως ξεκινάει από εμάς, γιατί οι πιθανότητες να βρεθούμε σε περιβάλλοντα που δεν θα ικανοποιηθούν αυτές οι ανάγκες είναι πολύ μικρότερες. Εάν έχω ήδη, δεν θα πάω καν, θα το μυριστώ, θα το νιώσω, ακόμη και από τη συνέντευξη, ότι εδώ δεν είναι ένα περιβάλλον που εγώ θα νιώσω καλά, όπως θα το ένιωθα εγώ από τη Μαριέτα. Ξεκινάω με ανοιχτή καρδιά, αλλά υπάρχει και μία αλληλεπίδραση, δηλαδή υπάρχει μία, πέρα από αυτά που λέμε με το στόμα, υπάρχει και αυτό που νιώθουμε. Και λέμε, οκ, καλά κάνω εδώ και νιώθω ασφαλής, πάντα προς το παρόν. Είναι οκ αυτό. Δεν είναι επιφύλαξη, για να δούμε αύριο τι θα γίνει. Όχι, αλλά μια χαρά. Επενδύω πάνω σε αυτό που μου έρχεται και την άλλη πλευρά και ξαναεπενδύω και περισσότερο και περισσότερο. Όμως το χρειαζόμαστε. Δεν μπορούμε να πούμε, εγώ είμαι ασφαλής και ο άλλος θα μου φέρεται με έναν τρόπο που δεν μπορεί αυτό, ή δεν αναπτύσσω τα ταλέντα μου εκεί, δεν με ενθαρρύνει σε αυτό, ή δεν βλέπει τη σημαντικότητά μου, ή πάει να με βάλει σε ένα κουτί. Δεν μπορώ να λέω, επειδή εγώ είμαι καλά με αυτό, άρα, ό,τι και αν γίνει από την άλλη. Όχι, είμαστε αυστηροί, στα πλαίσια βεβαίως του να το επικοινωνήσουμε, να ζητήσουμε, να αλλάξουμε, να τροποποιήσουμε και τελικά να εξελιχθούμε και εμείς και το περιβάλλον στο οποίο βρεθήκαμε. Αλλά αν αυτό δεν γίνει, τι σπουδαία λέξη, η λέξη τέλος. Τι σπουδαία λέξη, ότι αυτό εξυπηρέτησε μέχρι το σημείο που εξυπηρέτησε. Ακόμη και αν το μόνο που με εξυπηρέτησε ένα εργασιακό περιβάλλον είναι να μου θυμίσει ποιος είμαι και ότι χρειάζεται να πάω να βρω άλλους που θα κάνουν ομοϊχεία με μένα. Και από την πλευρά του εργοδότη εδώ, έτσι, το τέλος... Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και ο εργοδότης. Πώς οι εργοδότες επίσης, γιατί έχουμε και αυτή την προκατάληψη ότι συνήθως ο εργαζόμενος είναι που το υφίσταται αυτό και αριθμητικά μπορεί όντως, όχι μπορεί, ισχύει, περισσότεροι εργαζόμενοι μπορεί να βρίσκονται στην ανάγκη, να βρίσκονται σε επαγγελματικά περιβάλλοντα που δεν τους ταιριάζει. Παρ' όλα αυτά, εγώ όλους τους παρακινώ να βρουν τα περιβάλλοντα που τους ταιριάζουν, γιατί υπάρχουν τα καλά εργασιακά περιβάλλοντα. Σας το λέω και μέσα από τη δουλειά μου. Έχω συναντήσει πολλούς επαγγελματίες που έρχονται και κάνουν αυτή την προσπάθεια να εκπαιδευτούν για να δημιουργήσουν ακόμη καλύτερα περιβάλλοντα για τους εργαζόμενους. Επομένως, υπάρχουν αυτά τα περιβάλλοντα, να τα αναζητήσει όποιος δεν τα έχει βρει ακόμη. Αλλά ναι, έχουμε εργοδότες που κρατούν συνεργασίες που δεν είναι προς όφελος. Βλέπουν ότι δεν κυλάει αυτό το πράγμα. Και έχουν αυτή την ενοχή. Ότι εγώ τώρα κάποιον θα τον απολύσω ή σε κάποιον θα χρειαστεί να κάνω μια παρατήρηση, μια διόρθωση, ένα κάλεσμα για να είμαστε και οι δύο καλά. Θέλω να το κρατήσουμε αυτό. Κανένας δεν είναι καλά, αν έστω και ο ένας δεν είναι καλά. Και συντροφικές σχέσεις και εργασιακές και τα πάντα. Αν εγώ δεν είμαι ικανοποιημένη, δεν είναι ικανοποιημένος ο εργαζόμενος κοντά μου. Αν εκείνος δεν είναι ικανοποιημένος, δεν μπορώ να είμαι εγώ. Έτσι δεν είναι? Έχουμε και ένα ακόμη χεράκι, τη Λίνα. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα, Λίνα. Λοιπόν, τι ωραία συζήτηση. Θα ήθελα να πω το εξής, κορίτσια και αγόρια που είμαστε σήμερα όλοι μαζί. Ότι το εργασιακό περιβάλλον είναι σχεδόν η μισή ζωή μας. Από τις ώρες που δεν κοιμόμαστε, είναι παραπάνω από τη μισή ζωή μας. Σε όλους αξίζει το τέλειο περιβάλλον. Και μπορούμε να το έχουμε. Εγώ το έχω και αφού μπορώ να το έχω εγώ που είμαι μια μονάδα, είμαι σίγουρη ότι μπορώ να το έχουμε όλοι. Έτσι. Και να πω και αυτό, που το έχω μάθει από σένα, Έφη μου,
ότι εντάξει παιδιά, είναι μόνο μία δουλειά. Αν αυτή η δουλειά δεν μας ικανοποιεί, θα πάμε κάπου αλλού που θα μας ικανοποιήσει. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να ικανοποιούμε και να μας ικανοποιούν. Και επίσης θέλω να πω ότι εγώ τις μεγαλύτερες επιτυχίες στην επαγγελματική μου ζωή τις βρήκα εκεί πέρα που νόμιζα ότι όλα είχαν τελειώσει. Και άνοιξαν κάτι πόρτες που δεν τις είχα φανταστεί καν. Οπότε κάποιες φορές ίσως... Πιθανόν, Λίνα μου, οι πόρτες να άνοιξαν όταν εσύ αποδέχτηκες εκεί ήθελα να πω. Να τελειώσουν. Αυτό. Και όχι μόνο αυτό, και εμπιστεύτηκα ότι δεν έχω πια να χάσω τίποτα και πάμε σε κάτι καινούριο. Μέσα στο ίδιο εργασιακό περιβάλλον. Οπότε, απλά κάποιες φορές, ίσως το μυαλό μας και οι πεποιθήσεις μας υπεραναλύουν και μας βάζουν κάποια όρια που κάποιες φορές ίσως αν τα παραβλέψουμε και δώσουμε και μια ευκαιρία, μας πάνε κάπου ακόμα καλύτερα. Ναι, είναι έτσι. Είναι έτσι. Όπως ισχύει και με τις σχέσεις, αν με έναν άνθρωπο δεν μπορούμε να φανταστούμε την πιθανότητα να χωρίσουμε, είναι αδιανόητο να χωρίσουμε, δεν θα τολμάμε κάτι να μας δυσαρεστεί και να το εκφράσουμε. Γιατί θα ζούμε κάτω από το φόβο του αν εκφράσουμε και αν δεν πάρουμε, τι θα γίνει ή αν ο άλλος δυσαρεστηθεί. Επομένως, αυτή η πληροφορία της αποδοχής του πιθανού τέλους να αλλάζει και την ίδια την εργασιακή σχέση και μέσα στην εργασιακή σχέση να αναπτύσσεται, όπως και μέσα στις σχέσεις. Ακριβώς. Δεν ξέρω αν είναι και κάποια άλλη, γιατί δεν θέλω να τελειώσουμε, Μαριέτα, να θυμίσεις, να πω κάτι που είναι σημαντικό. Να μιλήσουμε όμως πρώτα, γιατί... Είμαστε στα 10 τελευταία περίπου λεπτάκια, οπότε έχουμε την Μαργαρίτα και την Ελισάβετ, πρώτη Μαργαρίτα και μετά Εύη μου έχεις το λόγο και εννοείται όποιος ακόμα θέλει κάτι να μοιραστεί, μπορεί να μας γράψει εδώ στο chat και να το ανακοινώσει. Η Μαργαρίτα τώρα. Καλησπέρα και από μένα. Εύη και Μαριέτα, ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχαριστώ πολύ. Πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση και αυτά που λέτε. Εύη, λοιπόν, ταυτίστηκα πάρα πολύ με αυτά που είπες, διότι βρήκα σε όλα αυτά που είπες κάτι κοινό με εμένα και την τωρινή μου εργασιακή εμπειρία που είναι τα τελευταία 4 χρόνια με κενά, τέλος πάντων, γιατί έτσι είναι. Μέσα σε όλα αυτά που συζητήθηκαν όμως, δεν ξέρω αν αναφέρθηκαν οι αποδοχές που μπορεί να λαμβάνει κάποιος και το πόσο ρεαλιστικά, θα το πω, σε σήμερα ημέρα σημαντικό είναι για την επιβίωση του ανθρώπου. Εγώ προσωπικά βρίσκομαι σε αυτό το αδιέξοδο στην επαγγελματική μου ζωή και θα ήθελα πολύ να με βοηθήσει με όλα αυτά τα όμορφα πράγματα που συζητάμε σήμερα να βρω ένα φως στο πώς θα ξεπεράσω το γεγονός ότι δεν με καλύπτει καθόλου το εργασιακό μου περιβάλλον και έχω προσπαθήσει να κάνω όλα αυτά που είπες. Παρ' όλα αυτά, κάθομαι γιατί παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο και οι απολαβές. Εννοείται ότι οι απολαβές μας είναι πάρα πολύ σημαντικές. Δεν είναι το μόνο ή από μόνο του. Τι εννοώ? Είδες που είπα ότι χρειάζεται να διασφαλίσουμε την ισορροπία του Δούνε και Λαβίν. Αν μου πεις ότι για τη δουλειά που κάνω αυτά τα χρήματα είναι ικανοποιητικά, τόσο θα έπρεπε να αμείβομαι. Δεν με νοιάζει αν αυτά σε φτάνουν να ζήσεις ή όχι, να βρεις κάτι άλλο που να του αξίζει να αμείβεται περισσότερο. Καταλαβαίνεις τι λέω? Αν όμως μου λες ότι για αυτά που εγώ δίνω, αυτά που παίρνω είναι λίγα, κάτι θα γίνονται ακόμη λιγότερα μέσα σου. Τα λίγα λιγοστεύουν, τα πολλά πολλαπλασιάζονται. Που σημαίνει ότι θα χρειαστεί να δεις και εσύ, Μαργαρίτα μου, τη δική σου σχέση με το αμείβομαι. Πιθανόν, γιατί όπως είπε και η Ελένη, από μέσα μας ξεκινάνε κάποια πράγματα, πιθανόν να υπάρχει μέσα μου μια εγγραφή, μια εμπειρία, μια πεποίθηση που λέει δεν υπάρχουν περισσότερα για μένα, ή εγώ ειδικά δεν θα έχω περισσότερα, ή θα πρέπει να δίνω 10 για να πάρω 5. Άρα, αν εγώ θέλω να πάρω 5, σε αυτή τη συλλογιστική που μπορεί να είναι υποσυνείδητη, πρέπει να δώσω 20. Και εγώ δεν μπορώ να δώσω 20. Δεν γίνεται.
θα εξαντληθώ. Επομένως, κάπου το σταματάω. Είναι μια χαρά να είναι μια αφορμή αυτή η συζήτηση για να δει έτσι και ο καθένας, αν είναι σε κάποια αδιέξοδα, τι άραγε με φέρνει εμένα σε αυτό το αδιέξοδο. Γιατί είναι βέβαιο ότι όλα υπάρχουν εκεί έξω. Και κάποιες καλές αμοιβές υπάρχουν σίγουρα, εργασιακά περιβάλλοντα, αλλά και στις αμοιβές. Έχω δει άνθρωπο να λέει δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει τίποτα. Κάνει μια εσωτερική αλλαγή και έχει 3 προτάσεις. Το έχω δει τόσες φορές που δεν είναι για μένα πια μαγικό. Λένε μερικές φορές οι άνθρωποι, άλλαξε κάτι μέσα μου και έγινε το μαγικό. Δεν έγινε κανένα μαγικό. Έγινε το αίτιο και το αιτιατό συνδέθηκαν, δηλαδή αυτό πια είναι η πραγματικότητά με εσωτερική, αυτό βλέπω και έξω. Όμως δεν θέλω να ακουστώ, ξέρεις έτσι, ισχύει πάντα για τα πάντα, όμως είναι αρκετά ρεαλιστικό αυτό που λέω. Όμως, εάν παίρνεις, Μαργαρίτα μου, λιγότερα από αυτά που πιστεύεις ότι αξίζει η δουλειά σου, θα είσαι όλο και περισσότερο απογοητευμένη μέσα σου και κάτι θα γίνεται ακόμη λιγότερο. Τι προτείνω σε αυτή την περίπτωση? Δεν είναι ανάγκη κανεί να αφήσει τη δουλειά του και να γίνει άστεγος. Παράλληλα με τη δουλειά του, απλά ας βάλει μόνο την ιδέα. Μόνο την ιδέα ότι ας κοιτάξω γύρω-γύρω. Τι άλλο υπάρχει? Και όχι να κοιτάξω το 1 μέτρο μακριά από μένα, το οικείο μου, γιατί ακούω πολλές φορές, μα όλοι οι φίλοι μου αυτό. Το ίδιο με τις σχέσεις. Μα όλοι στις σχέσεις αυτά περνάνε. Όχι, παιδιά, υπάρχουν όλα εκεί έξω. Ας ανοίξουμε τα μάτια μας λιγάκι, αφού πρώτα αλλάξουμε την εσωτερική μας πληροφορία και για να δούμε και τι άλλες ευκαιρίες μπορεί να παρουσιαστούν. Βοηθάει σίγουρα, συγγνώμη που πήρα το λόγο. Βέβαια, σε μένα προσωπικά είναι το αντίθετο ακριβώς. Έχω καλές απολαβές, αλλά δεν έχω την αναγνώριση και την εξέλιξη που επιθυμώ μετά από τόσα χρόνια. Είναι σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό, γι' αυτό το μετρώει το μέσο. Η ισορροπία του είναι και Λαβίνιδες που το είπα, δεν είναι μόνο οικονομικό. Αλλά, όπως είπε και η Ελένη, θα κοιτάξεις και τη σχέση σου με την αναγνώριση. Τι σημαίνει αναγνώριση για μένα, με ποιο τρόπο εγώ θα ήθελα αυτό. Μπορεί ο εργοδότης να λέει: εγώ αναγνωρίζω τους ανθρώπους με το να τους δίνω καλό μισθό. Αν εσύ έχεις μια άλλη γλώσσα της αναγνώρισης, όπως είναι και η γλώσσα της αγάπης, θα χρειαστεί να καταλάβεις πώς θα ήθελες να σου δοθεί, να το ζητήσεις. Είναι παιδικό τραύμα το περιμένω να μου δοθεί κάτι χωρίς να το ζητήσω. Είτε μισθός, είτε αναγνώριση, είτε ορατότητα, είτε ασφάλεια, οτιδήποτε, να πάω να το επικοινωνήσω και να το πάρω. Βέβαια, κάποιες φορές μπορεί να το παίρνω ήδη, αλλά επειδή μέσα μου κάποια άλλη, δεν λέω ότι ισχύει για σένα, κάποια άλλη αναγνώριση θα ήθελα που δεν την έχω λάβει κάποτε, μπορεί, ξέρεις, οι άνθρωποι να τη δίνουν με κάποιο τρόπο και εγώ να μην τη βλέπω. Ό,τι και αν συμβαίνει, είναι σημαντική η αναγνώριση. Να δώσεις τον εαυτό σου το δικαίωμα και να τη θέλεις και να τη ζητήσεις και να την αναγνωρίσεις. Και να πιστέψω και αυτό το παλιό που ακούμε, το υπάρχουν και αλλού πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια στην προκειμένη περίπτωση. Γιατί το λέω? Γιατί όσο καλό μισθό και να παίρνω, αν εγώ αισθάνομαι ότι κάτι εκεί πέρα δεν με ικανοποιεί, έχω πρόσφατο παράδειγμα που είχα μια συζήτηση με έναν γνωστό μου που μόλις έκλεισε ένα συμβόλαιο για 22.000 ευρώ το μήνα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην μπορέσω να πάω ακόμα πιο ψηλά αν αισθάνομαι ότι το χρειάζομαι για να ζήσω ή ακόμα πιο χαμηλά μισθολογικά αν αισθάνομαι ότι το χρειάζομαι για να ζήσω. Όχι να ζήσω οικονομικά, αλλά να ζήσω πιο ωραία αν το εργασιακό περιβάλλον δεν είναι καλό. Έτσι είναι. Γιατί όσα και να είναι τα χρήματα, αν δεν έχω και τα άλλα, αυτές τις ανάγκες, τις 4 που έβαλα σήμερα, υπάρχουν και άλλες, αλλά αυτές είναι οι πιο σημαντικές. Η μία να λείπει, δεν λειτουργεί. Είναι σαν να λες, θα έχω νερό, αλλά δεν θα έχω φαγητό. Θα έχω φαγητό, αλλά δεν θα έχω νερό. Θα έχω φαγητό και νερό, αλλά δεν θα έχω ύπνο. Δεν γίνεται. Κάποιες ανάγκες είναι να είναι και όλες να υπάρχουν. Αν κόψουμε μία, πάλι να μείνουμε σε ένα 0. Ακόμη και αν έχουμε άπειρη από την άλλη ανάγκη ικανοποιημένη. Και η Ελισάβετ και μετά θα κλείσουμε σιγά σιγά. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτή η συζήτηση και ό,τι άκουσα. Ευχαριστούμε, Μαριέτα, και Εφή, βλέπω Εφή.
Πολύ, πολύ χρήσιμο. Η ροή και εμένα μου έκανε ένα τικ. Ήθελα μόνο να βάλω και το ένα ακόμη dimension, ίσως στη συζήτηση, όχι για τώρα βέβαια γενικότερα, το dimension της ψυχικής ισορροπίας, ας το πούμε, ή ασφάλειας-ανασφάλειας και του μικροεπιχειρηματία. Βέβαια. Γιατί θεωρώ ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη διαφορά μεταξύ των εταιριών που είναι πάνω από ένα μέγεθος, που πιθανώς να υπάρχει ένα ολόκληρο οργανόγραμμα από κάτω ή από πάνω με ανθρώπους που παίρνουν αποφάσεις, με διαφορετικά budget, με διαφορετικό dependence, δηλαδή καταλαβαίνετε τι εννοώ, εργαζόμενου, και είναι διαφορετικός ο μικροεπιχειρηματίας, ο οποίος από αυτόν περνάνε όλα, αυτός παίρνει όλα τα ρίσκα που έχουν να κάνουν πολλές φορές ρίσκα, όχι μόνο χρηματικά, αλλά και διοικητικά κτλ. Είναι αυτός ο οποίος θα δημιουργήσει τους μισθούς για τον κόσμο και στο σημερινό περιβάλλον χρειάζεται αυτό το είδος intrapreneurship που λείπει λίγο από τους εργαζόμενους σε μικρές επιχειρήσεις. Δηλαδή, όταν ένας εργαζόμενος μικρής επιχείρησης έχει το μενταλιτέ του δημοσίου με την έννοια όχι των απολαβών, αλλά με την έννοια του πώς διαχειριζόμαστε τις δουλειές της εταιρείας ή τι έχει ανάγκη η εταιρεία από μένα, τότε αναγκαστικά είναι θέμα χρόνου ότι θα φύγει μόνος του από την εταιρεία ή δεν θα τον ικανοποιεί η εταιρεία αυτή. Βεβαίως. Θα πρέπει να είναι συμβατή, βεβαίως. Ναι, ήθελα απλά να φέρω αυτό το dimension και μαζί με αυτό πακετάκι το insecurity που υπάρχει στην αγορά εργασίας από την πλευρά του labor market πλέον και στην Ελλάδα ιδιαίτερα, παντού στην Ευρώπη, αλλά επειδή το έχω ζήσει και στην Ευρώπη, στην Ελλάδα το βλέπω λίγο πιο έντονο το κομμάτι της ανασφάλειας, όχι μόνο την πλευρά του εργαζομένου, αλλά και την πλευρά του εργοδότη. Ναι, είναι δεδομένο αυτό, είναι μια μεγάλη αλήθεια. Είναι πολύ απαιτητικές οι εποχές σε σχέση με το πώς νιώθουν οι μικροί επιχειρηματίες, οι οποίοι δεν έχουν την υποστήριξη που θα είχαν. Παρ' όλα αυτά, να σου πω ότι έχω δει φοβερή ανασφάλεια σε δημόσιους υπάλληλους. Το φαντάζεσαι απίστευτο, ενώ ότι είναι το μέσα μας, κατάλαβες, ότι το πώς νιώθουμε ασφαλείς ή όχι. Απ' την άλλη πλευρά, ευτυχώς, υπάρχει πολλή υποστήριξη γνωσιακή πια στους επιχειρηματίες, επομένως κανένας δεν χρειάζεται να είναι μόνος του. Όλες αυτές οι προκλήσεις που βεβαίως αντιμετωπίζει ένας μικρός επιχειρηματίας, όπως υπάρχει υποστήριξη στην ψυχική υγεία, υπάρχει και υποστήριξη στον επιχειρηματία για το πώς πια δεν είναι όπως κάποτε ήταν ο μπαμπάς μου, ήμουν εγώ, μια μικρή επιχείρηση κτλ. Υπάρχουν τρόποι και κλειδιά για να μπορεί να υποστηριχθεί και ο επαγγελματίας, έτσι ώστε να υπηρετήσει τη ροή στη μικρή του επιχείρηση. Το πώς εκείνος νιώθει ασφαλής, πώς επιτρέπει και στους άλλους να είναι ασφαλείς. Πώς εκείνος βλέπει την ξεχωριστότητά του, τη σημαντικότητά του. Δεν θα υπήρχαμε χωρίς τους μικρούς επιχειρηματίες. Και πώς βεβαίως να ζητά και από τους υπαλλήλους. Γιατί αν έχω έναν υπάλληλο, μια μικρή επιχείρηση, και έχω έναν υπάλληλο με το μεταλλιτέ του δημοσίου υπαλλήλου, έχω κάνει κάποια τυφλή επιλογή. Και είναι μια χαρά να μπορώ να πω, όχι, υπάρχει ο υπάλληλος, ο κατάλληλος για μένα. Και να πάω να τον βρω. Δεν είναι έτσι, Ελισάβετ μου? Με δεδομένο των δυσκολιών που έτσι κι αλλιώς υπήρχαν και πιθανόν και να υπάρχουν, να βρω την υποστήριξή μου. Δεν είναι ανάγκη σαν μικρός επιχειρηματίας να παλεύω με τα κύματα της ανασφάλειας και των δεδομένων, ξέρουμε όλα έτσι τι συμβαίνουν. Είναι έτσι? Κανένας δεν χρειάζεται να είναι μόνος του σε αυτό. Λοιπόν, προλαβαίνω πολύ γρήγορα να βάλω κάτι άλλο που το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Εννοείται. Τίποτα από όλα αυτά δεν θα λειτουργήσει όσο και να το θέλουμε ή θα λειτουργήσει για λίγο, εάν δεν έχουμε βρει αυτό που είναι να κάνουμε στη ζωή. Εάν κανείς δεν έχει βρει ποια είναι τα ταλέντα μου, πώς θέλω να τα εκφράσω, τι είναι αυτό που θέλω να δημιουργήσω και ποιος είναι, αν θέλεις, και ένας ανώτερος σκοπός μέσα από όλα αυτά, γιατί άραγε κάνω αυτή τη δουλειά. Αν αυτό δεν το βρω και δεν πω, ναι, αυτό θέλω να κάνω, τουλάχιστον για ένα διάστημα στη ζωή μου, και αυτά αλλάζουν, είναι ok. Γι' αυτό δεν λέω το σκοπό της ζωής. Το σκοπό μου αυτή τη στιγμή τον επαγγελματικό. Σε όποιο περιβάλλον και αν βρεθώ. Στο τέλειο περιβάλλον είναι σαν τις σχέσεις. Δηλαδή, αν εγώ δεν ξέρω τι θέλω από μια σχέση.
σε όποια, δηλαδή και καλές συνθήκες να είναι, εγώ θα έχω μέσα με ένα κενό. Άρα, πριν μιλήσουμε για όλα τα άλλα, ίσως χρειάζεται να αναρωτηθούμε την έχουμε την πολυτέλεια αυτή πια. Κάποτε δεν την είχαν οι άνθρωποι. Ούτε στη σχέση είχαν την πολυτέλεια. Έπρεπε να κάνουν σχέσεις για επιβιωτικούς λόγους. Χρόνια, βέβαια, δεκαετίες πριν. Κάποιοι ψυχικά είναι ακόμα εκεί. Το ίδιο με τις εργασίες. Δεν είχαν οι προγονείς μας την επιλογή θα κάνω αυτό, θα κάνω εκείνο. Έπρεπε να κάνω ό,τι υπήρχε αυτό για να ζήσω, να πάρω τα λεφτά μου και τι παράπονα μετά. Και να είχα παράπονα. Λοιπόν, αν εμείς μείνουμε σε αυτό, στο ότι να κάνω κάτι που απλά έτυχε να το σπουδάσω ή μου είπαν οι γονείς μου ή αυτό γιατί δεν ξέρω τι άλλο, κάτι θα μας ενοχλήσει τελικά εκεί που θα είμαστε, ακόμη κι αν είναι ένα καλό περιβάλλον. Οπότε, ας βάλουμε και αυτή την παράμετρο λιγάκι. Ας βρούμε κάτι που θα το αγαπάμε και βεβαίως παράλληλα να βρούμε και τα καλύτερα εργασιακά περιβάλλοντα που θα υποστηρίξουν αυτό. Αυτά. Έχω ένα τελευταίο χεράκι. Όχι, δεν έχω. Εντάξει. Έφη, δώσ' μου ένα λεπτό. Νομίζω αυτό που είπες στο τέλος ήταν το πιο σημαντικό και περιέγραψες κάτι που έχω ζήσει και εγώ και είμαι εδώ να το πω ότι συμβαίνει ακριβώς όπως το είπες. Δεν υπάρχει περίπτωση εκεί έξω στο σήμερα που ζούμε που ακούμε διάφορα και για τις τεχνολογίες και τι ήρθαν να μας κάνουν οι τεχνητές νοημοσύνες και το AI και όλα αυτά τα καινούργια. Όλα λοιπόν αυτά και όλο αυτός ο όγκος πληροφορίας που υπάρχει σε αυτά εδώ τα δαχτυλάκια στο σήμερα είναι πύλη φωτός τεράστια που περνάει σε άλλη διάσταση. Οπότε, αν έχω ακριβώς όπως το είπες αυτή την αγάπη και την ανάγκη να δουλέψω και όχι απαραίτητα σκληρά, γιατί φεύγουμε ακόμα και από αυτό νομίζω πια. Φεύγουμε από το ότι πρέπει να δουλεύω σκληρά για να βγει εισοδιά και να μαζέψω τα σιτάρια και μόνο έτσι επιβεβαιώνεται ότι δούλεψα και μου αξίζει να πληρωθώ. Έχουμε φύγει και από αυτό πια και απλά μπορώ να περάσω αυτή την πύλη και να πάω προς την εργασία που επιθυμώ πραγματικά. Είτε είναι θέση, είτε είναι άλλη εταιρεία, είτε να δημιουργήσω κάτι δικό μου. Σίγουρα έχει κόπο. Εδώ έχω να πω μόνο ότι και εγώ όταν τα παράτησα όλα και έφυγα από τις πολυεθνικές, που ήταν το όνειρό μου να νομίζω ότι η ασφάλεια είναι στις πολυεθνικές και κυνηγούσα σβάρνα από την πιο μεγάλη εταιρεία. Μόλις με πήρα στην Coca-Cola, είπα η θέση ήταν πολύ μικρότερη από άλλες. Αλλά επειδή ήταν μεγάλη η εταιρεία, εγώ αισθανόμουν ότι κάτι πέτυχα. Γιατί ο παπάς μου έλεγε να βρεις μια σταθερή δουλίτσα. Και τη βρήκα τη σταθερή δουλίτσα. Έκατσα ένα χρόνο. Έφυγα τρέχοντας Λούις. Λοιπόν. Ευτυχώς για εμάς, Μαργαρέτα. Ευτυχώς για εμάς. Μπορούμε να χαρούμε όλα τα υπέροχα που διοργανώνεις και να τα απολαμβάνουμε. Έτσι, έφυγα τρέχοντας για να κάνω την τρελή του χωριού μου για λίγο καιρό, γιατί ήμουν μια τρελή που ταξίδευε ένα μεγάλο διάστημα. Δεν καταλάβαινε ο κόσμος ότι διοργανώνω εκδρομές, απλά ταξίδευα. Αλλά γίνεται. Σίγουρα δουλεύω πιο σκληρά από ποτέ και πιο πολλές ώρες από ποτέ, αλλά χαίρομαι. Και αν μπόρεσα εγώ, σίγουρα μπορούμε όλοι. Και σε ευχαριστώ τόσο πολύ που το έκλεισες έτσι, σε ευχαριστώ τόσο πολύ που μας υπενθυμίζεις αυτά τα βασικά που πρέπει να υπάρχουν. Είναι σαν να πάω να φτιάξω ένα γλυκό και διαβάζω τη συνταγή και δεν θα πετύχει άμα δεν υπάρχουν αυτά. Το έχουμε σε γραφή, θα το βάλουμε και στο YouTube, θα σας το στείλουμε και όλες με ένα newsletter να το ξαναδείτε, να ξανασημειώσετε αυτά τα σημαντικά που μας είπε η Εύη στην αρχή, όσοι δεν μπήκατε και από την αρχή. Γιατί έχει νόημα να τα γράψω, να τα δω και νομίζω να τα πάρω έτσι λίγο μαζί μου για ένα διάστημα και να δω κάνουνε match με το daily life που υστερούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Εύη, που το συμμαζεύεις αυτό το χάος στο πάνω μέρος εδώ που συμβαίνει συχνά. Βλέπω πολύ όμορφα μηνύματα και ο κόσμος μας ευχαριστεί και μας λέει καληνύχτα. Θα το κλείσουμε λοιπόν σιγά σιγά το σημερινό community. Με χαρά να τα πούμε και σε επόμενο. Food for thought πολύ και από πολλές πλευρές και του εργαζομένου και του εργοδότη. Ό,τι μας είπες μπορούσε να πάει και από τις δυο. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ όλοι. Σας ευχαριστώ πολύ πολύ που ήσασταν εδώ. Πολλά φιλιά σε όλους. Σε ευχαριστούμε. Καλή ξεκούραση. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ, Εύη. Τέλεια. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Καλό βράδυ. Φιλάκια στη Θεσσαλονίκη. Υπέροχα.
Καλό βράδυ.